ένα καλό νέο για σένα και ένα κακό νέο όμως. Θα ξεκινήσω από το καλό. Λοιπόν, σου έχω βρει την καλύτερη εταιρεία αρωμάτων. Έχει τα πιο υπέροχα αρώματα, τα πιο ποιοτικά αρώματα και αυτά που κρατάνε περισσότερο από κάθε άλλο. Σου έχω ξαναμιλήσει για αυτή την εταιρεία, αλλά δεν θα σταματήσω να το κάνω, γιατί όσοι με εμπιστευτήκατε τα έχετε αγαπήσει και πραγματικά έχω λάβει αρκετά μηνύματα που μου λέτε ότι μείνατε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με την αγορά σας. Το κακό νέο τώρα ποιο είναι? Η συγκεκριμένη εταιρεία έχει 1+1 δώρο, οπότε εσύ και να θες να πάρεις ένα, αναγκαστικά θα πάρεις ένα ακόμη δώρο της επιλογής σου, θα πληρώσεις ένα, έτσι. Και η εταιρεία θα σου στείλει ένα ακόμη δώρο, όπως είπα, της επιλογής σου, όχι το ίδιο, και θα καταλήξει σε λίγο καιρό σαν και εμένα με ένα ράφι γεμάτο. Δεν θα χωράνε. Εγώ τα έχω πάρει όλα, τα έχω δοκιμάσει όλα είναι καταπληκτικά. Έχω κάνει δώρο και σε πάρα πολλούς φίλους μου και όλοι μείναν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Φυσικά μιλάω για αυτήν εδώ την εταιρεία, την Doré Parfum, που έχει και έδρα στη Θεσσαλονίκη, έχει 2 καταστήματα, έχει και e-shop που στέλνει σε όλη την Ελλάδα. Και τι άλλο θέλεις? Ένα δώρο, θα πληρώσεις ένα, θα πάρεις 2 της επιλογής σου και στο εγγυώμαι δεν θα βρεις πουθενά αρώματα σε αυτή την ποιότητα, σε αυτή την τιμή και φυσικά να διαρκούν και τόσο. Ψεκάζεις 9 η ώρα το πρωί και 10 η ώρα το βράδυ που θα γυρίσεις στο σπίτι, ακόμη θα μυρίζεις. Θα σε ρωτάνε όλοι στο δρόμο τι άρωμα φοράς.